Ναι. Και δεν θα κάνει τίποτα ενάντια του Ισραήλ. Θα το φέρει βόλτα, όμως πολλά χρόνια. Ποιος θα φέρει βόλτα? Οι Αμερικάνοι. Οι Αμερικάνοι θα φέρουν βόλτα, θα βάλουν άνθρωπο που θα είναι με τους Αμερικάνους. Όπως θέλουν τώρα στο Αιγύπτο, στη Συρία, θα βάλουν δικό τους άνθρωπο. Στο Αφγανιστάν που λέει αυτός. Τι κατάκτησε. Αυτός είπανε. Δεν είπα εγώ, ο Ορλάντο είπε για το Αφγανιστάν. Εσύ είπες γιατί πήγαν και πολέμησαν το Αφγανιστάν. Το Βιετνάμ είπα. Το Βιετνάμ. Ακούς, στο Αφγανιστάν, στο Αφγανιστάν πήγαν οι Αμερικάνοι και τους είπανε ποιον θέλετε να κυβερνήσει. Αυτός, εμείς δεν, μόνο να είναι δημοκρατία σαν εμάς. Εμείς τον υποστηρίζουν οι Αμερικάνοι. Τελείωσε. Δεν υπάρχει κατάκτηση Αμερικάνων εκεί. Όμως εκεί πολεμάνε μεταξύ τους αυτοί και δεν φοβούνται. Μεταξύ τους και θέλουν να κάνουν μια ησυχία. Θέλουν να κάνουν να μην ταλιμπάν με αυτούς, μια φορά να τελειώσουν. Και όμως εγώ δεν θέλω να τα κατακτήσω. Εγώ θα σε βάλω έναν δημοκρατικό σαν εμένα. Δημοκρατία με δημοκρατία. Και το μόνο ύστερα θα έρθει η Βόρεια Κορέα. Η Βόρεια Κορέα ξέρεις τι είναι? Μια σταλιά. Είναι σκορπιόν. Ξέρεις τι είναι το σκορπιόν? Τσιμπάει. Άρα το σκορπιόν είναι, να το βλέπεις. Ναι. Είναι πολύ επικίνδυνο το σκορπιόν αν δεν προσέχεις. Ναι. Και τι γίνεται? Και τι θα γίνει? Σου ρίχνει μια βόμβα. Και τι θα γίνει? Σιγά. Μια βόμβα. Ατομική. Και όταν θα δουν πως δεν γίνεται αλλιώς, τσιμπάει. Σε χτυπάει. Θα του ρίξουν μια μικρή ατομική βόμβα.